Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα αποφάσισα να φτιάξω ένα βίντεο με vegan πρωινά, καθώς το πρωινό είναι ένα γεύμα της ημέρας το οποίο πολλοί από εμάς, επειδή εργαζόμαστε ή σπουδάζουμε, δεν του δίνουμε αρκετή σημασία και φυσικά επειδή μου το ζητήσατε, οπότε θα δημιουργήσω 5 vegan πρωινά αλμυρά ή γλυκά που ελπίζω να σας αρέσουν και να τα εφαρμόσετε και στην καθημερινότητά σας. Και ας περάσουμε στο διατάφτα. Για την πρώτη μας συνταγή θα χρειαστούμε απλό χούμους ή χούμους από πατζάρι, 2 φέτες ψωμί γερμανικού τύπου ή οποιοδήποτε ψωμί της αρεσκίας σας, 2 μανιτάρια, μισή κόκκινη πιπεριά και ένα μεγάλο κρεμμύδι και κρέμα μπαλσάμικο. Θα βρείτε όλα τα υλικά για το δικό σας ποιητικό χούμους στο description box, ενώ τη συνταγή για το χούμους από πατζάρι θα τη βρείτε στο βίντεό μου τι τρώω ως vegan με 25 ευρώ την εβδομάδα. Φυσικά μπορείτε να βρείτε και έτοιμο χούμους στο σούπερ μάρκετ. Κόβουμε το κρεμμύδι σε ροδέλες και όχι κυβάκια γιατί θέλουμε να καραμελώσει. Στη συνέχεια κόβουμε και τα μανιτάρια και την πιπεριά σε σχετικά μεγάλα κομμάτια. Έπειτα τσιγαρίζουμε το κρεμμύδι ώσπου να χρυσίσει και να γίνει διάφανο. Αλατίζουμε και μετά ρίχνουμε τα μανιτάρια και την πιπεριά. Αφού πάρουνε χρώμα, χαμηλώνουμε τη φωτιά και σε μερικά λεπτά ρίχνουμε την κρέμα μπαλσάμικο. Προσοχή! Κρέμα και όχι ξύδι, διότι η κρέμα είναι πιο γλυκιά και καραμελώνει αμέσως τα λαχανικά μας. Ωστόσο, μπορείτε να ρίξετε ξύδι σε συνδυασμό με κάποιο γλυκαντικό όπως σιρόπι αγάπης ή σφένδαμου. Αφού τα μανιτάρια και τα κρεμμύδια και η πιπεριά καραμελώσουν για μερικά λεπτά, τα αποσύρουμε από τη φωτιά. Ψήνουμε για 5 λεπτά τις φέτες ψωμί στην τοστιέρα και τις αλήφουμε με το χούμους. Έπειτα απλώνουμε πάνω τα λαχανικά μας. Ένα πολύ απλό και εύκολο πρωινό που μπορείτε να πάρετε και μαζί σας στη δουλειά ή τη σχολή. Μια δροσιστική και υγιεινή επιλογή για πρωινό είναι το smoothie. Για αυτό το πράσινο smoothie θα χρειαστούμε 100 γραμμάρια σπανάκι, μία κούπα γάλα σόγιας ή οποιοδήποτε φυτικό γάλα προτιμάτε, μερικές φέτες πεπόνι, μία κατεψυγμένη μπανάνα, ένα μήλο και χυμό από ένα λάιμ ή ένα λεμόνι. Επιλέγω η μπανάνα να είναι κατεψυγμένη για να διατηρήσω το smoothie κρύο περισσότερη ώρα και να έχει μια πιο κρεμώδη υφή. Η αρχική συνταγή επίσης περιείχε ανανά, που αντικατέστησα με πεπόνι που είναι τοπικό και εποχιακό φρούτο και πράγματι δεν έχει μεγάλη διαφορά στη γεύση. Πολτοποιούμε στο blender όλα τα υλικά με προσοχή, να μην βάλουμε όλο το σπανάκι με μιας για να ενσωματωθεί σταδιακά. Στην προσπάθειά μου να ενσωματώσω περισσότερα λαχανικά στα smoothie μου, παρατήρησα ότι όταν κάποιος θέλει να χρησιμοποιήσει σπανάκι και δεν θέλει να νιώσει την περίεργη επίγευση που αφήνει στο τέλος, μπορεί να προσθέσει λίγο λεμόνι ή ακόμα καλύτερα λίγο lime. Η ξινή γεύση εξισορροπεί το γλυκό των φρούτων με την ιδιαιτερότητα των λαχανικών σε ένα πολύ υγιεινό γλυκόξινο συνδυασμό. Επίσης, η βιταμίνη C βοηθάει στην απορρόφηση του σιδήρου από το σπανάκι. Ένα πολύ χορταστικό και υγιεινό smoothie που θα σας κρατήσει πολλές ώρες. Η επόμενη συνταγή είναι το tofu scramble που θυμίζει πάρα πολύ scramble αυγών. Για 2 μερίδες θα χρειαστούμε 2 μανιτάρια πορτομπέλο μεγάλα ή 3 μεσαία μανιτάρια λευκά, μία κόκκινη πιπεριά, 10 με 12 ντοματίνια ή μία ντομάτα, 80 έως 100 γραμμάρια σπανάκι, ένα κρεμμύδι, μία σκελίδα σκόρδο και 200 γραμμάρια μαριναρισμένο ή καπνιστό τόφου. Εγώ επέλεξα για αυτή τη συνταγή το καπνιστό τόφου από την εταιρεία Tayfun που θα το βρείτε στο βιολογικό χωριό.
Παρόμοιο τόφου υπάρχει και σε πολλούς κλαβενίτες, ενώ μπορείτε να πάρετε και απλό τόφου και να το μαρινάρετε εσείς οι ίδιοι σε κάποια σάλτσα της αρεσκίας σας. Ψιλοκόβουμε το κρεμμύδι, την πιπεριά και τα ντοματίνια, ενώ τα μανιτάρια τα κόβουμε σε λίγο μεγαλύτερα κομμάτια. Έπειτα λιώνουμε το τόφου αφού πρώτα το έχουμε κόψει σε μικρά κυβάκια για να διευκολυνθούμε, κάτι που εγώ δεν σκέφτηκα εξ αρχής. Γενικά το τόφου θέλει μούσκουλα για να το λιώσεις και μου πήρε κάποια ώρα, αλλά εντάξει, τα κατάφερα. Έπειτα τσιγαρίζουμε το κρεμμύδι ώσπου να γίνει χρυσό και διαφανές. Προσθέτουμε τα μανιτάρια και τα τσιγαρίζουμε ώστε να πάρουμε χρώμα. Και έπειτα προσθέτουμε το τόφου και τις πιπεριές και τα ντοματίνια. Στο τέλος προσθέτουμε και το σπανάκι και το σκόρδο. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο μπαχαρικό θέλετε, αλλά επειδή το τόφου που επέλεξα εγώ είχε ήδη πλούσια καπνιστή γεύση, προτίμησα να βάλω μόνο αλάτι και πιπέρι. Το τόφου φτιάχνεται από φασόλια σόγιας, οπότε είναι μια πολύ καλή πηγή πρωτεΐνης. Φυσικά μπορείτε να το φάτε και σαν μεσημεριανό με μια πράσινη σαλάτα και άλλα φρέσκα λαχανικά. Για υγιεινά φυτικά λιπαρά μπορείτε επίσης να προσθέσετε ένα αβοκάντο. Σερβίρουμε μαζί με ψημένα λευκά φασόλια, μισό λεμονάκι και πιτούλες ολικής αλέσεως που έψησα για μερικά λεπτά στην τοστιέρα. Φυσικά, αν έχετε τη δυνατότητα να ετοιμάσετε τα δικά σας φασόλια, ακόμα καλύτερα. Πάνω στις πίτες άπλωσα αυτό το τυρί κρέμα με μυρωδικά της Bio Free που θυμίζει πάρα πολύ το τυρί κρέμα της Φιλαδέλφια. Το ανακάλυψα πολύ πρόσφατα στο βιολογικό χωριό και πραγματικά αξίζει να το δοκιμάσετε, γιατί έχει πολύ κρεμμώδη και τυρένια υφή, ενώ δεν έχει καθόλου διαφορά στην τιμή. Ορίστε λοιπόν ένα πλούσιο σε υδατάνθρακες, σίδηρο και πρωτεΐνη πρωινό, πολύ χορταστικό και πολύ νόστιμο. Το επόμενο πρωινό είναι μια πολύ εύκολη και γρήγορη λύση για όποιον φεύγει βιαστικά για τη δουλειά και τη σχολή το πρωί. Χρειαζόμαστε μία μπανάνα, ένα μήλο ή οποιοδήποτε φρούτο της αρεσκίας σας, φυστικό βούτυρο, σιρόπι από χουρμά ή σιρόπι σφένδαμου ή αγάπης και καλαμπόκο-γκοφρέτες ή ριζογκοφρέτες. Οι συγκεκριμένες είναι γκοφρέτες από καλαμπόκι με σπόρους τσία και είναι πολύ νόστιμες. Αλήφουμε τις γκοφρέτες με φυστικό βούτυρο και βάζουμε πάνω τα φρούτα που έχουμε κόψει σε ροδέλες. Έπειτα βάζουμε από πάνω το σιρόπι από χουρμάδες. Είναι από τα αγαπημένα μου πρωινά καθώς είναι πλούσιο σε φυτικά λιπαρά και εννοείται το σιρόπι που θυμίζει πολύ καραμέλα είναι ένας υπέροχος συνδυασμός με το φυστικό βούτυρο. Αυτό το πρωινό πέρα από vegan είναι και gluten free για όσους έχουν δυσανεξία στη γλουτένη. Η τελευταία συνταγή είναι τα αφράτα και ζεστά pancakes που όλοι λατρεύουμε να τρώμε το φθινόπωρο και το χειμώνα. Για τα αφράτα pancakes θα χρειαστούμε μία κουταλιά της σούπας baking powder, μία κούπα αλεύρι για όλες χρήσεις, 3/4 της κούπας φυτικό γάλα, μία κουταλιά της σούπας μιλόξιδο, μία πρέζα αλάτι και για γλυκαντικό σιρόπι από χουρμά. Το σιρόπι θα δώσει ένα χρυσαφένιο χρώμα στο μείγμα μας. Φυσικά μπορείτε να επιλέξετε ένα αλεύρι χωρίς γλουτένη για να κάνετε τη συνταγή gluten free. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά και χτυπάμε το μείγμα, ώσπου να σιγουρευτούμε ότι δεν έχουν μείνει σβόλοι. Αν σας φαίνεται ότι το μείγμα είναι πολύ πηχτό, εμπιστευτείτε με, οι τηγανίτες θα γίνουν πολύ νόστιμες και αφράτες. Αν ωστόσο τις προτιμάτε πιο λεπτές, προσθέστε 1/3 της σκούπας νερό. Λαδώστε το τηγάνι με φυτικό βούτυρο ή λάδι. Είναι σημαντικό να γυρνάτε τις τηγανίτες όταν έχει σταθεροποιηθεί λίγο το πάνω μέρος που δεν είναι σε επαφή με το τηγάνι.
Για το σερβίρισμα μπορείτε να επιλέξετε όποιο φρούτο σας αρέσει. Εγώ τη συνδύασα με τα κατεψυγμένα μούρα και σιρόπι από χουρμά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σιρόπι σφένδαμου που παραδοσιακά ταιριάζει με τα pancakes, κάποια vegan νουτέλα υγείας ή αμυγδαλοβούτυρο ή φυστικό βούτυρο. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας αρέσει το περιεχόμενό μου, κάντε like και subscribe. Μπορείτε να με κάνετε follow στο Instagram ή να με στηρίξετε στο Patreon. Σύντομα έρχονται πολλές νέες ιδέες με vegan φαγητά και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.